Είναι πραγματικά ο μεγαλύτερος εχθρός της ελιάς, ο Δάκος. Φέτος όμως μπορώ να πω ότι το πρόγραμμα εξελίσσεται κανονικά. Είχαμε βοήθησε σε αυτό το πράγμα και, και βοήθησαν οι υψηλές θερμοκρασίες, οι οποίες επικράτησαν το προηγούμενο διάστημα και καθήλωσαν κατά κάποιο τρόπο το Δάκο. Συνεπώς δεν έχουμε προβλήματα αυτή τη στιγμή στις περισσότερες περιοχές. Και να πω και κάτι άλλο, ότι είναι στην τελική ευθεία ο διαγωνισμός, είναι προσέγγιση στο ελεκτικό συνέδριο στην Τρίπολη, ο διαγωνισμός για την προμήθεια των νέων φαρμάκων, των καλών σε εισαγωγικά φαρμάκων που, είναι, που έχουν την δραστική ουσία σπινοσάντ. Λέγεται το εμπορικό όνομα του φαρμάκου αυτού είναι το Success, και το οποίο είναι και κατάλληλο για την βιολογική καλλιέργεια. Είναι λοιπόν ένα φάρμακο που δεν αφήνει πολυματικότητα και που καταπολεμά και κατά κάποιο τρόπο σκοτώνει το δάκο πολύ καλύτερα από ό,τι τα άλλα που χρησιμοποιούμε και μας έχει στείλει το Υπουργείο Υγειοργίας. Θυμίζω ότι βγάλαμε έξτρα χρηματοδότηση για πρώτη φορά από το Υπουργείο Εσωτερικών με σύμφωνη γνώμη του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, για να μπορέσουμε να έχουμε δύο πλήρες ψεκασμούς για όλη την περιφέρεια Πελοποννήσου με αυτό το φάρμακο, το οποίο θα είναι πολύ πιο αποτελεσματικό. Πιστεύω ότι αρχές Σεπτεμβρίου θα το έχουν οι υπηρεσίες των ΔΑΟΚ γύρω-γύρω και θα μπορέσουν να το βάλουν στο πρόγραμμα. Και μια άλλη αλλαγή που γίνεται από φέτος, στα πλαίσια μιας προγραμματικής σύμβασης με τον Ελγό Δήμητρα και πίστοσης περίπου 200.000 που πληρώνουμε εμείς από τα χρήματα της περιφέρειας, θα τοποθετηθούν ροόμετρα με ενσωματωμένο GPS σε όλα τα τρακτέρ που θα ψεκάζουν, για να καταγράφεται η πορεία τους μέσα στο χτήμα, καθώς και η ροή του φαρμάκου με τη διάρκεια του χρόνου. Άρα λοιπόν γίνεται ένας καλύτερος έλεγχος από τους γεωπόνους μας, ώστε η εφαρμογή των ψεκασμών να λαμβάνει χώρα σε όλο το φάσμα που επιβάλλεται σύμφωνα με τις δηλώσεις των τοπικών κοινοτήτων, όπου πρέπει να γίνεται ψεκασμός. Και να μην υπάρχει αυτή η αγωνία του ελαιοπαραγωγού, να μην ξέρει αν πέρασε ή όχι το τρακτέρ από εκεί. Μπορεί να το βλέπει ο επιβλέπων γεωπόνος και ο διευθυντής της ΔΑΟΚ από το γραφείο του και να απαντάει σε ενδεχόμενα παράπονα των ελαιοκαλλιεργητών. Γενικότερα λοιπόν θεωρώ ότι φέτος θα έχουμε μία αναβαθμισμένη δακοκτονία, η οποία θα μας δώσει καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά και την ποιότητα του ελαιολάδου, αλλά και την ποσότητα του ελαιοκάρπου.